Νάτος, ήρθε. Έλα εδώ να μου κουμπώσει τα παπούτσια της πριγκιπέσας. Λοιπόν, θέλω να σου πω ότι σήμερα, γιατί έχω και πάρα πολύ ωραίο νύχι, δεν ξέρω αν το παρατήρησες, είναι σετάκι, ο ήλιος ο πράσινος, ο ήλιος που ανατέλει μας το δείχνει. Λοιπόν, θέλω να σου πω ότι θέλω αυτοί οι διαδικτυακοί σου φίλοι που με στηρίζουν να γίνουν περισσότεροι. Δεν αντέχεται αυτό τα μόνο λίγα likes που έχω, δηλαδή μια ολόκληρη γαριφάλα, ένα ολόκληρο γογουλίνι, έτσι θα τη βγάλουμε αυτή τη σεζόν. Μέχρι το κλείσιμο της φετινής σεζόν, Στέλιο, θέλω να δω να αναπτύσσομαι. Αυτά, λοιπόν, τα υπόλοιπα, τράβα και να... Πες μου ένα τραγούδι θέλω να μου πεις, αν θέλεις. Εντάξει, από το Ζαρί. Ναι. Δεν έχω και ψηλές. Να πούμε πώς πήγε η Ελλάδα. Με 3-8η θέση. Καλά ήταν, εντάξει. Εντάξει, από το Λότελα καλή και η Παναγιώτητα. Ωραίο το Ζάρι, αλλά δεν το ρίξα εγώ.